FM 100,6. Ακούς τη φωνή σου. Των ερετικών μαθημάτων πολιτισμού, ακροατές του εθελοντικού ραδιοφώνου της Θεσσαλονίκης FM 100,6, Τάσος Αγγελίδης Γκέντζος, Σάββας Λαζαρίδης. Καλησπέρα και από μένα. Καλό απόγευμα. Μάρτης. Πόσο, κύριε Σάββα? Σήμερα 16 Μαρτίου. Άρα, 16 Μαρτίου 2018, ερετικά μαθήματα πολιτισμού, ραντεβού 6 και 1 πρώτα λεπτά. Παραμυθένια θα είναι η σημερινή εκπομπή, για παραμύθια θα μιλήσουμε με έναν πολύ αγαπημένο μου άνθρωπο, έναν άνθρωπο που τον αγαπώ για το ήθος του και για τον τρόπο που προσεγγίζει τα πράγματα, την συγγραφέα παραμυθιών, την κυρία Μαρία Ανδριανού. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στα ερετικά μαθήματα πολιτισμού. Καλησπέρα σας, η χαρά είναι δική μου που με προσκαλέσατε. Να δούμε τι ερετικό μπορεί να έχουν τα παραμύθια. Να ψάξουμε, να πούμε καταρχήν ότι έχει κυκλοφορήσει το πρώτο σας παραμύθι από τις εκδόσεις Φυλάτος, πότε? Στις 22 Αυγούστου του 2017. Το 2017, δηλαδή είναι πρόσφατο. Μάλιστα. Δεν έχει κλείσει, έχει γύρω στο μισό χρόνο πόσο είναι. Όνομα? Γκρέκο. Γκρέκο. Γιατί Γκρέκο? Γιατί λατρεύω τον Γκρέκο σαν συγγραφέα, σαν ζωγράφο, οπότε έτσι ονόμασα και το βιβλίο μου Γκρέκο. Όχι Γκρέκο λόγω του Έλληνα. Λόγω του Έλληνα ζωγράφου. Λόγω του Έλληνα ζωγράφου, όχι λόγω του ζωγράφου μόνο. Όχι, όχι. Αλλά λόγω και του Έλληνα. Φυσικά. Και του ζωγράφου. Ναι. Τι πραγματεύεται ο Γκρέκο? Είναι ένα παραμύθι το οποίο αναφέρεται στη διαφορετικότητα. Σημασία δεν έχει η εξωτερική μας εμφάνιση, ούτε το χρώμα μας, ούτε κάποιο σημάδι το οποίο μπορεί να έχουμε, αλλά αυτό που μετρά είναι η ψυχή και το πνεύμα. Το ότι είμαστε ολοκληρωμένες προσωπικότητες. Κατά την άποψή μου, ο κάθε ένας μας ή κάθε μία μας είμαστε διαφορετικοί. Και έτσι, για μένα διαφορετικότητα είναι κάτι απολύτως φυσιολογικό, γιατί αν δεν υπήρχε αυτό, θα υπήρχε η κοινωνία μας. Και δεν υπήρχε αυτό το puzzle που υπάρχει. Θα ήταν πολύ άχρωμη η ζωή μας και η κοινωνία μας, αν δεν υπήρχε διαφορετικότητα. Δέχομαι το διαφορετικό από αδιαφορία, ας υπάρχει, ή δέχομαι το διαφορετικό από ιδεολογία, πρέπει να υπάρχει και κάτι διαφορετικό, δεν μπορούμε όλοι να είμαστε το ίδιο? Όχι, δεν αναφέρομαι έτσι. Αναφέρομαι στο ότι αποδέχομαι τον άλλον έτσι όπως είναι και συμπορεύομαι μαζί του, δεχόμενοι όλα τα θετικά του στοιχεία και αντιμετωπίζοντας με στοικότητα ό,τι μας χωρίζει. Θεωρείτε, κυρία Ανδριανού, ότι οι άνθρωποι λειτουργούν έτσι στη σημερινή εποχή? Δεχόμαστε εύκολα αυτό που λέτε? Και γιατί λέω για τους ανθρώπους? Αναφέρομαι σε εμάς τους μεγαλύτερους. Δηλαδή, για να το κάνουν τα παιδιά, θα πρέπει να το βλέπουν και από εμάς τους μεγαλύτερους. Οι περισσότεροι εμείς πώς λειτουργούμε?
Δεν μπορώ να αναφερθώ στους άλλους, μπορώ να αναφερθώ σε μένα. Προσωπικά αποδέχομαι, όπως ανέφερα και προηγουμένως, τον κάθε ένα όπως είναι. Το κάθε παιδί είναι η εικόνα της οικογένειας και του περιβάλλοντος το οποίο μεγαλώνει. Και γι' αυτό μέσα στην ιστορία του Γκρέκο προσπάθησα να αναφερθώ σε διαφορετικές τάσεις αντίδρασης που μπορεί να έχει ένα άτομο σε μια διαφορετικότητα, σε κάτι διαφορετικό από αυτό που το ίδιο έχει συνηθίσει να θεωρεί σαν κάτι σύνηθες και κοινό. Να διαβάσουμε κάτι από τον Γκρέκο, να ακούσουμε. Τι θα διαβάσουμε, ένα απόσπασμα. Ένα μικρό απόσπασμα είναι το πώς δέχτηκε η δασκάλα του Γκρέκου, η κυρία Αγάπη, τον Γκρέκο στο σχολείο και η πρώτη αντίδραση των παιδιών στην πρώτη τους επαφή με τον Γκρέκο. Αναφέρουμε ότι είναι ένα μπλες κατζοχυράκι με άσπρα αγκάθια, σε αντίθεση με τους συμμαθητές του, οι οποίοι είναι άσπρα κατζοχυράκια με λεμονή αγκάθια. Λοιπόν, η δασκάλα του Γκρέκο, μια πανέμορφη νεράιδα με κατάξανθα μακριά μαλλιά, στολισμένα με πολλά άσπρα και ένα μπλε νούφαρα, περίμενε στην είσοδο του σχολείου. «Καλώς τον, εσύ πρέπει να είσαι ο Γκρέκο». «Μάλιστα, κυρία, είμαι ο Γκρέκο». «Εγώ είμαι η κυρία Αγάπη, η δασκάλα σου», συστήθηκε εκείνη και γυρνώντας προς τους γονείς του Γκρέκο είπε: «Μπορείτε να πηγαίνετε, θα σχολάσουμε το απόγευμα. Κυρία Πούλια θα φέρει τον Γκρέκο στο σπίτι, καλή σας μέρα». Η κυρία Αγάπη έπιασε τον Γκρέκο από τον ώμο και μπήκαν στο νεροδοσχολείο της λίμνης. Διέσχισαν ένα γυάλινο διάδρομο σαν στόμιο μπουκαλιού, περνώντας ανάμεσα από τα διάφανα νερά της. «Τι όμορφα που είναι τα χρυσόψαρα! Κοιτάξτε πώς κολυμπούν ανάμεσα σε αυτές τις κλωστές», ξεφώνισε ο Γκρέκο. «Αυτές οι καφετοί κλωστές είναι οι μύσοι από τα νούφαρα που επιπλέουν στην επιφάνεια της λίμνης. Φτάνουν μέχρι τις ρίζες τους που βρίσκονται βαθιά μέσα στην άμμο του πυθμένα της». «Ουπς, δύο πρασινογάλινοι νεροδοβάτραχοι. Τι παράξενοι που είναι με τα γουρλωτά τους μάτια», μονολόγησε ο Γκρέκο. «Φτάσαμε», είπε η κυρία Αγάπη και άνοιξε μια διπλή κρυστάλλινη πόρτα. Ο Γκρέκο δεν πίστευε στα μάτια του. Ήταν μια γυάλινη, ολοστρόγγυλη αίθουσα μέσα στο νερό, σαν μια τεράστια τσιγλόφουσκα. Ένα φιλντισένιο συντριβάνι με πολύχρωμα νούφαρα βρισκόταν στο κέντρο της. Μικρά άσπρα σκατζοχυράκια με γκριζοπά μαλακά αγκάθια κάτω στα πάτωμα χωρισμένα σε ομάδες. Ζωγράφιζαν με ξυλομπογιές και μαρκαδόρους πάνω σε ένα χαρτόνι, ενώ μια μικρή νεράιδα έπαιζε με το μικροσκοπικό της βιολί παιδικές μελωδίες, κάνοντας κούνια πάνω σε μια δαντελένια αιώρα. «Καλημέρα, παιδιά. Αυτός είναι ο Γκρέκο, καινούριος μαθητής σας», είπε η κυρία Αγάπη. «Καλημέρα, Γκρέκο», απάντησαν όλα μαζί με μια φωνή και άρχισαν να κοιτάζονται αμήχανα. Νομίζω διαβάσαμε αρκετό, να μην το διαβάσουμε όλο και το αποκαλύψουμε. Θα διαβάσουμε συνέχεια και άλλα αποσπάσματα. Να ρωτήσω για τις βιβλιοπαρουσιάσεις του Γκρέκο στην Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Και το κοινό είναι εντελώς διαφορετικό, είναι παιδιά. Mm-hmm. Σε μια βιβλιοπαρουσίαση, αν θα πάτε σε μια βιβλιοθήκη, θέλω να μας περιγράψετε όλη τη διαδικασία. Τι κάνει ένας συγγραφέας παιδικής λογοτεχνίας, παραμυθιών, παραμύθι μπορούμε να το πούμε, έτσι ώστε να κρατήσει το ενδιαφέρον των παιδιών αμύωτο. Mm-hmm. Τις δραστηριότητες δηλαδή, να μάθει ο κόσμος τις δραστηριότητες. Μάλιστα. Καταρχάς, ανάλογα με την ηλικία, αν τα παιδιά είναι προσχολικής ηλικίας, θα γίνει αφήγηση του παραμυθιού. Αν τα παιδιά είναι πρώτης, δευτέρας δημοτικού και άνου, γίνεται κάποια επιλεκτική ανάγνωση του κειμένου του παραμυθιού. Άρα ή διαβάζουμε το παραμύθι ή τους το λέμε με δικά μας λόγια, το αφηγούμαστε. Μάλιστα. Κατόπιν γίνονται ερωτήσεις πάνω στο κείμενο. Μετά τα παιδιά μαθαίνουν σχετικά με το πραγματικό σκατζοχυράκι. Τους παρουσιάζω τρία σκατζοχυράκια. Τα δύο είναι κανονικά αντίγραφα πραγματικών σκατζόχυρων από το National Geographic και το άλλο είναι διαφορετικό. Τα παιδιά χαίρονται πάρα πολύ με την αφή και το παιχνίδι με αυτά τα λούτρινα σκατζοχυράκια
Κατόπιν καλούνται να ζωγραφίσουν 2 ζωγραφιές κατά την επιλογή τους, να λύσουν κάποια σταυρόλεξα ανάλογα με την ηλικία τους, έχουν γίνει 4 διαφορετικά σταυρόλεξα, 1 κρυπτόλεξο. Επίσης καλούνται μέσα σε ένα μπαούλο, μέσα σε πολύχρωμα κουτάκια σαν δωράκια. Υπάρχουν 24 αξίες του παραμυθιού, βάσει των οποίων τα παιδιά καλούνται να τις ονομάσουν και να μιλήσουμε πάνω σε αυτές. Κατόπιν μιλάμε για τους συμβολισμούς που έχει το παραμύθι. Το παραμύθι είναι γεμάτο συμβολισμούς, π.χ. τα νούφαρα που λέμε. Τα νούφαρα συμβολίζουν τα παιδιά. Τα σκοινιά αυτά, τα σκοινάκια, οι μίσχοι τους που ακολουθούν ως κάτω στο βάθος της λίμνης, είναι η επίρρεια που έχουν από τους γονείς τους. Και η ρίζα, η βολβή του νούφαρου που είναι κάτω στην άμμο της λίμνης, είναι η οικογένειά τους και τι παίρνουν από τα παιδιά από αυτά. Το λόγιο μου φεγγάρι είναι το πλήρωμα του χρόνου. Η είσοδος στη κρυστάλλινη πόρτα του σχολείου, του Γκρέκο, είναι η είσοδος στη γνώση. Δηλαδή έχει πάρα πολλούς συμβολισμούς μέσα, πάρα πολλές αξίες μέσα το παραμύθι. Επίσης έχει γίνει και έχω κάνει και μία κατασκευή ενός σκαντζόχυρου, όπου τα παιδιά, εάν θελήσουν, μπορούν να πληθούν να το κάνουν στο σπίτι τους ή κάποια στιγμή να το κάνουμε και εκεί στην παρουσίαση. Πόση ώρα παίρνει αυτό, κύριε Δήμο? Εξαρτάται από την ηλικία των παιδιών. Όταν είναι μικρά τα παιδιά προσχολικής ηλικίας, περίπου 3/4 με 1 ώρα. Όταν είναι μεγάλα τα παιδάκια, ας πούμε 4ης τάξης κλπ, μπορεί να πιάσει και 1,5 ώρα η βιβλιοπαρουσίαση. Στο τέλος φυσικά γίνεται ένα μεγάλο πανηγύρι, γιατί μοιράζεται καραμέλα, σελιδοδείχτης, μπαλόνια, που τα παιδιά ξετρελαίνονται. Η πρώτη παρουσίαση έγινε του Γκρέκο στο Βασιλικό Θέατρο. Μάλιστα, στις 2 Δεκεμβρίου. Στις 2 Δεκεμβρίου. 2 Δεκεμβρίου, ωραία. Εκεί δεν γίνανε δράσεις, είναι κανονικά παρουσίαση. Μάλιστα. Βιβλίου. Μετά είχατε μία παρουσίαση που... Ήμουνα στην βιβλιοθήκη της Ορέστου, στις 10 Φεβρουαρίου. Μ' αρέσει που θυμάστε ημερομηνίες. Εγώ δεν θυμάμαι 2 Δεκεμβρίου, 10 Φεβρουαρίου, δεν θυμάμαι με τίποτε. Πάμε λοιπόν, Στις 20 Φεβρουαρίου έγινε βιβλιοπαρουσίαση του Γκρέκο στην βιβλιοθήκη της Χαριλάου. Στις 27 Φεβρουαρίου έγινε παρουσίαση του Γκρέκο, 2 βιβλιοπαρουσιάσεις του Γκρέκο στην κεντρική βιβλιοθήκη, στην κεντρική δημοτική βιβλιοθήκη της Εθνικής Αμήνης. Πρώτο Θεός, 17 Απριλίου έχουμε στην Ορέστου διπλή παρουσίαση. Και Θεού θέλοντος, 9 Μαΐου έχουμε παρουσίαση στο Επάλεπα Νομής και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Δηλαδή ο Γκρέκο ταξιδεύει. Ναι. Πώς αισθάνεστε, πείτε μου κάτι που σας έχουν πει για τον Γκρέκο και αισθάνεστε χαρούμενοι που το ακούσατε. Είτε παιδάκι, είτε μητέρα, είτε... Δεν περιμένω να μου πουν κάτι. Καταρχάς μου λένε ότι τους αρέσει. Λατρεύουν τα λούτρινα που παίζουν. Τους αρέσει πάρα πολύ η ιστορία, γιατί είναι πολύ τρυφερή η ιστορία, πολύ γλυκιά ιστορία. Και αναφέρεται σε γεγονότα που ζουν τα παιδιά, ειδικά στις τάξεις του νηπιαγωγείου, του παιδικού, του πρώτη δημοτικού. Δηλαδή, το αίσθημα που αισθάνονται τα παιδιά πηγαίνοντας στο σχολείο για πρώτη φορά είναι ακριβώς το αίσθημα που αισθάνθηκε και ο Γκρέκο. Και μέσα από τα περιστατικά, με το λιχουδί, το ζαβολί και όλα αυτά τους ήρωες που υπάρχουν μέσα στο βιβλίο, τα παιδιά ταυτίζονται. Το κάθε παιδάκι αγαπάει και διαφορετικό ήρωα, γιατί κάνουμε συζήτηση. Και το κάθε παιδί αναφέρει ότι αγαπάει διαφορετικό ήρωα και μας λέει και γιατί τον αρέσει αυτός ο ήρωας. Και μέσα από τις αξίες που βγαίνουμε σαν το κουτάκι, γιατί είναι σαν ένα παιχνίδι, τον ανοίγει ένα παιδάκι, ένα πολύχρωμο κόκκινο, κίτρινο, χρυσαφί, μπλε κλπ. Κουτάκι και να βλέπει μέσα μία αρετή και να τη συζητάμε και να ταυτίζεται, είναι κάτι πολύ όμορφο. Οφείλω να εξομολογηθώ ότι από τη στιγμή που είμαι με τα παιδιά και ξεκινάει η αφήγηση, ζω σε έναν ονειρεμένο κόσμο. Με όλα τα παιδάκια μιλάω με τα μάτια. Βέβαια, στην αρχή παρουσιάζομαι σαν Μαρία Αδριανού και το καθένα μου λέει το όνομά του. Μιλάμε με τα μάτια.
Και είναι μια μικρή γιορτή, ένα μικρό πάρτι που κάνουμε όλοι μαζί και χαιρόμαστε. Και υπάρχει έτσι η αγάπη διάχυτη στον αέρα. Τέλεια. να ακούσουμε ένα μουσικό κομμάτι. Τι θα ακούσουμε, κύριε Σάβα? Κάτι σε κλασικό. Να ακούσουμε κάτι κλασικό. Και μετά πάλι εδώ στα ερευνητικά μαθήματα να διαβάσουμε κάτι, ίσως πάλι από τον Γκρέκο, και μετά να περάσουμε σε άλλα παραμύθια. Επιστροφή στο στούντιο των αιρετικών μαθημάτων, 6 και 20 πρώτα λεπτά, αιρετικά μαθήματα, Τάσος Αγγελίδης Γκέντζος, Σάββας Λαζαρίδης, Αβε Μαρία και Μαρία Ανδριανού. Δεν είναι τυχαίο, νομίζω. Να διαβάσουμε, κυρία Ανδριανού, μετά το Αβε Μαρία, να μας διαβάσει λοιπόν η Μαρία την εισαγωγή του Γκρέκο, το πώς αρχίζει ο Γκρέκο, και μετά να περάσουμε σε άλλα παραμύθια και σε άλλες συζητήσεις. Μια φορά και έναν καιρό, κάτω από έναν γεροπλάτανο της Νεραϊδοχώρας, γεννήθηκε ένα μπλε κατσοχυράκι με άσπρα αγκάθια.
Ήταν τόσο όμορφο και ξεχωριστό που η νανά του, η νεράιδα της λίμνης με τα άσπρα και το ένα μπλε νούφαρα, το ονόμασε Γκρέκο. Ο Γκρέκο ζούσε χαρούμενος και ευτυχισμένος με τους γονείς του. Έπαιζε με ξύλινα τουβλάκια και ψάθαινε αυτοκινητάκια στην αυλή του σπιτιού της. Ο Γκρέκο όμως είχε ένα παράπονο. Αχ, πόσο θα ήθελα να έχω έναν φίλο για να παίζουμε, να πηγαίνουμε βόλτα στο δάσος και να κάνουμε μακροβούτια στη λίμνη, έλεγε κάθε τόσο στη μαμά του. Γκρέκο, το σπίτι μας είναι στην άκρη του δάσους. Οι άλλοι σκατζόχοιροι ζουν γύρω από τη λίμνη. Μα μη στεναχωριέσαι. Θα ήθελες το βράδυ που ο μπαμπάς θα γυρίσει από τη δουλειά να πάμε όλοι μαζί στο σκατζοπεδότοπο, το ρωτούσε εκείνη. Ναι, έλεγε χαρούμενα ο Γκρέκο και συνέχιζε να παίζει ανέμελα. Να αφήσουμε τον Γκρέκο. Βλέπω εδώ άλλα παραμύθια, ανέκδοτα. Πρέπει να βάλω και τα γυαλιά. Που βλέπω την πρώτη τους μορφή, τα κρυμμένα διαμάντια και την περίληψη. Μετά τα πρώτα μου γράμματα και την περίληψη. Εδώ έχουμε το πρώτο μου αλφαβητάρι και πίσω κάποια πράγματα για το πρώτο μου αλφαβητάρι. Βλέπω τον κωδικό, εδώ δεν έχετε περίληψη. Σας έπιασα. Όχι, υπάρχει. Η πριγκίπισσα Ελεονόρα και μια όμορφη οικογένεια. Πολλά παραμύθια. Αν βγουν όλα αυτά, δεν θα έχετε τον χρόνο, κυρία Ανδριανού, να σας βλέπουν τα δικά σας παιδιά. Να πούμε πόσα παιδιά. Πέντε παιδιά. Πέντε παιδιά και εγγόνια. Και 7 εγγόνια. Πέντε παιδιά, 7 εγγόνια και είμαστε συνομήλικοι. Εύχομαι να σας χαίρονται και να τους χαίρεστε. Ευχαριστώ. Πέντε παιδιά και 7 εγγόνια. Στα παιδιά κάνει καλό να λέμε παραμύθια. Ναι. Μήπως τους εφησυχάζει το παραμύθι, δηλαδή δεν τους δίνει... Δεν τους λέμε την αλήθεια, τους λέμε πώς είναι η πραγματική ζωή, που είναι σκληρή. Την άποψή σας θέλω. Ναι, για μένα, κατά την άποψή μου, τα παραμύθια είναι ζωτικής σημασίας να υπάρχουν, γιατί βάζουν τα παιδιά στον πραγματικό κόσμο με έναν πολύ γλυκό και τρυφερό τρόπο και συγχρόνως τους δίνουν και την χαρά το να μπορούν πάντοτε να υπάρχει ένα καλό τέλος που το αναπαύει την ψυχούλα τους. Μέσα από τα παραμύθια περνούνται νοήματα βαθιστόχαστα με πολύ λεπτεπίλεπτο τρόπο, έτσι ώστε τα παιδιά να γνωρίζουν αλήθειες, να τις ενσωματώνουν μέσα στη ψυχούλα τους και όταν βρεθούν σε κάποιο κίνδυνο ή σε κάποια αντίστοιχη περίπτωση να μπορούν υποσυνείδητα να αντιδράσουν με ένα υγιή και ασφαλή τρόπο. Μιλάτε εσείς, ξυφυλίζω εγώ εδώ ένα παραμύθι, 2, 3, 4 σελίδες πυκνές α4. Πριγκίπισσα Ελεονόρα. Θέλω να μας διαβάσετε την πρώτη σελίδα. Μάλιστα. Πριγκίπισσα Ελεονόρα, λοιπόν, Μαρία Ανδριανού. Σας ακούμε. Μια φορά και έναν καιρό, ο βασιλιάς Μυρμικοκίμωνας και η βασίλισσα Μυρμικοθεανού αποφάσισαν να κτίσουν το παλάτι τους μέσα στο δάσος. Μερόνυχτα έσκαβαν και έκτισαν οι εργάτριες του παλατιού υπακούοντας τις οδηγίες τους. Έπρεπε να τελειώσει το συντομότερο, γιατί η καλή τους βασίλισσα θα έφερε στον κόσμο το παιδί τους. Πράγματι, σε λίγες μέρες όλα ήταν έτοιμα. Εκπρόσωποι από όλα τα βασίλεια ήρθαν να τους ευχηθούν. Πολύχρωμα βεγγαλικά φώτιζαν τον έναστρο ουρανό. Οι προσκεκλημένοι τραγουδούσαν και χόρευαν μαγεμένοι από τη ρυθμική μουσική που έπαιζαν τα τριζόνια. Ο βασιλιάς κρατούσε τρυφερά στην αγκαλιά του τη βασίλισσά του. Όλοι ήταν χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Ξαφνικά η βασίλισσα σωριάζεται στο πάτωμα. «Θεανό μου», ακούστηκε η φωνή του βασιλιά. Όλοι πάγωσαν. Ο βασιλιάς τη σήκωσε στα χέρια του. «Ανοίξτε διάδρομο, ανοίξτε διάδρομο να περάσει ο βασιλιάς», ακούστηκε μια φωνή. Όλοι υποχώρησαν. Ο βασιλιάς διέσχισε γοργά-γοργά τους δεδαλώδους διαδρόμους του παλατιού.
Η αίθουσα του κετού ήταν έτοιμη, η ώρα περνούσε, η αγωνία κορυφωνόταν. Η βασίλισσα Θεανό με δυσκολία έφερε στον κόσμο το πρώτο της κοριτσάκι και ενώ ξεψυχούσε, είπε στον βασιλιά: «Να προσέχεις την κορούλα μου, σ' αγαπώ», και έσβησε. Η πριγκίπισσα Λεωνόρ ήταν ένα τρισχαριτωμένο, πανέμορφο, μυμπρικό κοριτσάκι. Έπαιζε με τις μικρές εργάτριες στον κήπο των Μικήτων, ενώ ο πατέρας της βασιλιάς συνεδρίαζε με το Υπουργικό Συμβούλιο στο γραφείο του. Άλλοτε καθόταν μόνη της σε μια γωνιά και παρακολουθούσε τη μυρμικοδαμάστρια να μαθαίνει στα φυλακισμένα σκαθάρια και τσιτσίκια να ρουφούν το νερό από τα αποθηκευμένα φυτά για να πιάνουν λιγότερο χώρο στις αποθήκες. Τα απογεύματα πήγαινε με την παραμάνα της περίπατο στη λίμνη. Κάτωταν κάτω από τον γεροπλάτανο και της έλεγε παραμύθια και ιστορίες για νεράγιδες και πριγκιπόπουλα. Κάθε βράδυ χωνόταν στην αγκαλιά του πατέρα της και αυτός της μιλούσε για τη γλυκιά μανούλα της μέχρι να την πάρει ο ύπνος. Ο καιρός πέρασε. Το βασίλειο του Μυρμικοκίμωνα είχε γίνει πια από τα πιο ξακουστά του δάσους. Από όλα τα μέρη έρχονταν νεαρά μυρμήγκια να φοιτήσουν κοντά στους πειραμένους συλλέκτες που εφήρμοζαν την πρωτοποριακή αμφίδρομη εκπαίδευση, εκπαιδεύοντας την αναγνώριση φυτών και βοτάνων και στην εκτροφή κατοικιδίων ζώων. Η μικρή πριγκίπισσα είχε μεταμορφωθεί σε μια καλοσυνάτη πανέξυπνη καλονή. Είχε κληρονομήσει τη σοφία της μητέρας της και τη διοικητική ικανότητα του πατέρα της. Δεν θα το προχωρήσουμε, θα το τελειώσουμε όλο. Πιστεύετε ότι ένα μικρό παιδί πρέπει μέσα σε ένα παραμύθι να ακούει για το θάνατο? Ναι. Το παιδί νομίζω ότι πρέπει να προετοιμάζεται για όλα όσα αφορούν τη ζωή, με έναν ήρεμο γλυκό τρόπο. Όπως και στα παραμύθια μου προσπαθώ, είτε στον αγγελί μου με τα κρυμμένα διαμάντια, είτε εδώ πέρα στην πριγκίπισσα Λεωνόρ που είναι για τα μυρμήγκια, ό,τι στοιχεία αναφέρω είναι πραγματικότητες. Από τις συνήθειες, τα μυρμήγκια αυτά που ανέφερα εδώ πέρα. Εδώ σε αυτό το παραμύθι έχει γίνει έρευνα για να γραφτεί? Βεβαίως, βεβαίως. Μπορείτε να μας πείτε κάποια χαρακτηριστικά των μυρμήγκιών που ίσως δεν τα ξέρουμε? Αυτά τα οποία αναφέρω εδώ, υπάρχουν πραγματικά τα μυρμήγκια. Φυλακίζουν σκαθάρια και τζιτζίκια και τα κρατούν φυλακισμένα σε αποθήκες που έχουν αποθηκευτικούς χώρους βαθιά μέσα στο χώμα για να αποζημούν όλα τα λαχανικά τα φυτά τα οποία μαζεύουν, να πιάνουν λιγότερο χώρο. Έχουν διάφορες μεθόδους για να μπορούν να προφυλαχτούν αυτά τα ίδια από τους εχθρούς. Χρησιμοποιούν πρωτοποριακές μεθόδους για να μπορούν να συντηρούν τα τρόφιμά τους. Είναι όλα αυτά αληθινά? Όταν γράφετε ένα παραμύθι, μάλιστα, πώς συλλαμβάνετε την ιστορία? Συλλαμβάνετε πρώτα την κεντρική ιδέα, το ηθικό δίδαγμα? Γιατί νομίζω ότι όλα τα παραμύθια έχουν ένα ηθικό δίδαγμα. Δεν μπορεί να υπάρξει παραμύθι χωρίς να θέλει να περάσει κάτι στο παιδί. Εννοείται. Πρώτα βρίσκεται αυτό που θέλετε να πείτε, μετά βρίσκεται την ιστορία. Πώς γίνεται αυτό? Απλά κάθομαι και ξεκινώ να γράψω κάτι. Όταν αποφασίζω για το τι θα γράψω, δηλαδή στην αρχή δημιουργείται ένα σκελετό στο μυαλό μου, δηλαδή για το πώς θα ξεκινήσω και πώς θα τελειώσω. Όταν αποφασίσω γιατί, με τι θα ασχοληθώ, ας πούμε εδώ με τα μυρμήγκια, τα άλλα με τα βατράχια, ξέρω εγώ τα άλλα με τα ελάφια, το τελευταίο που έκανα με τον κωδικό, πρώτα μελετώ για αρκετό καιρό και ένα και δύο μήνες για τη ζωή από τα ζώα με τα οποία θα μιλήσω. Ακόμα δεν αισθάνομαι έτοιμη να γράψω με ανθρώπινους χαρακτήρες. Γράφω μέσα από τα ζωάκια τα καθημερινά. Οπότε μελετώ πρώτα τη ζωή αυτών των ζώων με τα οποία θα ασχοληθώ, εντρυφώ πάρα πολύ βαθιά στις συνήθειες, τρόπο ζωής κλπ. Μετά κάθομαι και απλά γράφω και το ένα φέρνει το άλλο και όπως ξέρετε πολύ καλά, το παραμύθι είναι σαν το κρασί. Γράφεις το παραμύθι, το αφήνεις 3 μήνες, 6 μήνες, 1 χρόνο, 2 χρόνια, το βλέπεις, το ξαναβλέπεις και μετά από 2-3 χρόνια είναι έτοιμο για να βγει. Αλλιώς είναι ένας ζωντανός οργανισμός το παραμύθι. Υπάρχουν κάποιοι που τα διαβάζετε πρώτα τα παραμύθια για ναι, να σας δουν? Ναι. Υπάρχουν κάποια άτομα τα οποία έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στη κρίση τους. Έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στη κρίση τους και όταν γράφω ένα παραμύθι και το φέρω εκεί όπου νομίζω ότι είναι το πρώτο του στάδιο πριν την περαιτέρω επεξεργασία του, το δίνω και το διαβάζει ένα συγκεκριμένο άτομο για να μου πει την άποψή του.
Είμαι τυχερή που το έχω αυτό το άτομο στη ζωή μου και έχω απόλυτη εμπιστοσύνη σε αυτό. Έχει πολύ καθαρό μυαλό και ορθή κρίση. Δεν θα ήθελα να πω ποιο είναι. Όχι, όχι, δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος. Άλλωστε, ούτε ρώτησα καν ότι το σκέφτηκα. Ναι. Να περάσουμε σε ένα δεύτερο μουσικό κομμάτι. Είναι ακριβώς 6:30. Και μετά να μιλήσουμε πάλι για παραμύθια. Σήμερα η εκπομπή είπαμε ότι είναι για παραμύθια. Να δω τώρα τι άλλη Μαρία θα υπάρξει εκτός από το Άβε Μαρία. Αν θα ακούσουμε κάτι άλλο σε Μαρία ή όχι. Ma sapevo che era una bugia. Quanto tempo perso dietro a lui, che promette poi non cambia mai. Strani amori mettono nei guai, ma in realtà siamo noi. E lo aspetti ad un telefono, litigando che sia libero, con il cuore nello stomaco, un gomitolo nell'angolo, lì da sola, dentro un brivido. Ma perché lui non c'è? E sono strani amori che fanno crescere e sorridere. Μετά το πανέμορφο τραγούδι, ο Σάββας σας φροντίζει σήμερα, επιλογή εξαιρετική. Τι να πούμε για το πρώτο μου αλφαβητάρι
για τα κρυμμένα διαμάντια. Τον Γκρέκο νομίζω τον εξαντλήσαμε ή ξεχάσαμε κάτι από τον Γκρέκο. Δεν ανέφερα ότι τα παιδιά είναι ξετρελαμένα με τα δύο επιτραπέζια που έχω κάνει και τα δύο παζλ του Γκρέκο. Δεν θέλω να ξεκολλήσουν από πάνω τους. Και μάλιστα μου το ζητούν αν υπάρχει, αλλά είναι μόνο το έχω φτιάξει εγώ ίδια για τα παιχνίδια. Κανονικό παζλ. Μπράβο. Παζλ λοιπόν και επιτραπέζια. Το πρώτο μου αλφαβητάρι, να ξεκινήσω από αυτό. Το βιβλίο λέτε το πρώτο μου αλφαβητάρι. Αναφέρεται στα κεφαλαία και μικρά γράμματα της ελληνικής αλφαβήτου. Σκοπό έχει την εξοικείωση του μικρού παιδιού με αυτά. Ο συνδυασμός εικόνας, ήχου λέτε, στίχου και έντονης αποτύπωσης του αντίστοιχου γράμματος από τα υπόλοιπα συνδράμει στην εκμάθηση των γραμμάτων με ένα απλό και χαρούμενο τρόπο. Να ανοίξω από την αρχή, να δούμε πώς το παίρνετε ένα-ένα τα γράμματα. Άλογο είναι το α. Ο άγγελος ταΐζει το αλογάκι το μικρό και το ποτήρι ζυναιράκι δροσερό. Το σώμα του βουρτσίζει καθημερινά και τη χέτη του χτενίζει όλο χαρά. Το α είναι το άλογο. Β. Βάτραχος. Ο Βασίλης ψάχνει έξω στην αυλή ένα βατραχάκι που κοάζει πολύ. Κοίτα εδώ, κοίτα εκεί. Συγγνώμη, κοίτα εδώ, κοίτα εκεί. Και το βρίσκει στις πέτρας τη σχισμή. Το γάμα είναι η γάτα. Το δέλτα είναι το δελφίνι. Το έψιλον το ελάφι. Για κάθε γράμμα έχετε και ένα ζωάκι. Το ζήτα η ζεύρα. Ο ήλιος, εδώ δεν είναι η εξαίρεση, είναι, ο ήλιος υπάρχει, η θάλασσα, υποπόταμος. Ο Ίκαρος στα παιδιά δείχνει με καμάρι τη ζωγραφιά. Τι όμορφος υποπόταμος φωνάζουν αυτά. Η κότα, η κάτια ένα καλάθι κρατά και στο κοτέτσι μπαίνει σκυφτά. Αυγά μαζεύει προσεκτικά την ώρα που η μαμά κότα δεν κοιτά. Η μαμά κότα δεν κοιτά. Γιατί την κότα την είπατε κάτια? Προσπαθώ να κάνω συνδυασμό σαν ένα κύριο όνομα με ένα απλό όνομα. Όπως ο Λύκος Λεωνίδας. Μάλιστα, ναι. Το Μυρμίγκι Μαρία. Ο Νάνος Νίνα. Ο Ξηφίας Ξένια. Κατάλαβα. Όστρα Κορέστης και τα λοιπά. Ωραίο το αλφαβητάρι. Πρέπει να κάνω και θόρυβο το πρώτο μου αλφαβητάρι. Διαβάσαμε κάτι από την πριγκίπισσα Ελεονόρα. Να δούμε λίγο το πιστόφυλλο. Να πούμε ότι είναι έτοιμα βιβλία, απλώς είναι προσέκδοση της κυρίας Αρδιανού. Το πιστόφυλλο από τα κρυμμένα διαμάντια. Θα το διαβάσετε εσείς. Ο Αγγελής είναι το μοναδικό άσπρο βατραχάκι του βάλτου των Κοάξ Κοάξ. Ζει με τη γιαγιά του τη Μάρο πάνω σε μια γέρικη κουμαριά στην άκρη της λίμνης. Με στοϊκότητα και αξιοπρέπεια αντιμετωπίζει την απόρριψη από τα υπόλοιπα βατραχάκια του βάλτου εξαιτίας της ταπεινής του καταγωγής και του διαφορετικού χρώματός του. Συγχωρά αυτούς που τον έχουν πληγώσει και προσφέρει με ανιδιοτέλεια τη βοήθειά του όποιο τη χρειάζεται. Κάποια στιγμή όλοι θα μάθουν ότι ο Αγγελής είναι ο. Αυτό μετά το. Που διαβάζει κάποιο στα βιβλία, ναι. Τα κρυμμένα διαμάντια είναι ένα παραμύθι που αναφέρεται σε όλους αυτούς που έχουν συμβάλει στην ελευθερία και την ευημερία της πατρίδας τους. Εστιάζει στη μέγιστη ανάγκη της μεταλαμπάδευσης ιστορίας στη νέα γενιά, όσο και αν κάποιες φορές αυτή πονά, γιατί η γνώση ιστορίας αποτελεί το θεμέλιο λίθο πάνω στον οποίο οι νεότεροι θα κτίζουν ένα καλύτερο κόσμο χωρίς να επαναλάβουν τα λάθη που έκαναν οι παλαιότεροι. Χαρακτηριστικά είναι τα λόγια της γιαγιάς Μάρος. Η ζωή προχωρά κοιτώντας μπροστά. Ο πόνος δεν φεύγει από την καρδιά, μα η ψυχή οφείλει να συγχωρά. Η ελπίδα και η πίστη για μια καλύτερη ζωή της δίνει φτερά για να ξαναχτίσει τα πάντα από την αρχή καλύτερα ετούτη τη φορά. Τι είναι για σας ελευθερία, κυρία Ανδριανού? Για μένα ελευθερία σημαίνει σεβασμός στην ελευθερία του άλλου. Όπου σταματά, όπου αρχίζει η ελευθερία του άλλου, σταματάει η δική μου. Ποιες ηθικές αξίες πιστεύετε ότι πρέπει να περνάει
ένας συγγραφέας παιδικών ιστοριών, παραμυθιών, παιδικής λογοτεχνίας, όπως θέλετε να το πω, στα παιδιά. Πιστεύετε ότι οι γονείς καταρχάς θα πρέπει να διαβάζουν το παραμύθι πρωτού δώσουν στο παιδί τους να το διαβάσει? Ναι. Γιατί? Γιατί κατά την προσωπική μου άποψη η επιλογή ενός παραμυθιού είναι πολύ υψηλής σημασίας για το παιδί. Το παιδί ταυτίζεται με τον ήρωα του παραμυθιού. Ταυτίζεται με ό,τι συμβαίνει. Το παιδί μαθαίνει να μιμείται και να κάνει αυτά τα οποία βλέπει να κάνουν άλλοι. Αλλά θα μιμηθεί και τον ήρωά του. Είναι χρέος των γονέων, ηθικό, ψυχικό, πνευματικό, να ελέγχουν διπλά και τριπλά και δεκαπλά και πάρα πολλές φορές το τι βιβλία θα δώσουν στα χέρια του παιδιού. Ένα βιβλίο, κατά την άποψή μου, οφείλει να έχει ένα σωστό περιεχόμενο, να διδάσκει ωραία πράγματα στα παιδιά με έναν απλό τρόπο, κατανοητό και μέσα από πολύ αγάπη και φροντίδα. Για ποιες ηθικές αξίες προτάσετε στις ιστορίες που έχετε γράψει? Αγάπη. Αγάπη, αυτοσεβασμός, αξιοπρέπεια, συγχωρητικότητα, μακροθυμία, πραότητα, αλληλεγγύη, δοτικότητα, φιλία, προσφορά. Αγάπη, η αγάπη τα λέει οι όλα. Οι σύγχρονες σχέσεις είναι λίγο Δούνε και Λαβίν. Ναι. Τα παιδιά μεγαλώνουν με αυτές τις σχέσεις, βλέπουν αυτά τα πράγματα. Mm-hmm. Πώς είναι δυνατόν να ξεφύγουν από μας? Προσπαθώ να κάνω το συνήγορο της απέναντι πλευράς. Mm-hmm. Αν μεγαλώσουμε παιδιά, όπως λέτε, με αυτές τις αξίες, τα παιδιά αυτά θα μπορέσουν στον κόσμο το δικό μας να σταθούν? Ναι, θα μπορέσουν, γιατί θα είναι σαν τα δέντρα τα οποία έχουν βαθιές ρίζες. Όταν ένα δέντρο έχει βαθιές ρίζες, γνωρίζει τις αξίες της ζωής. Ό,τι προβλήματα και να έχει, θα γυρνά σε αυτές τις ρίζες και θα τα αντιμετωπίζει με αυτόν τον τρόπο. Ποιες είναι οι συμβουλές που θυμάστε να δίνετε στα παιδιά σας? Και στα εγγόνια φυσικά, ναι. Αλλά το λέω στα παιδιά γιατί την ευθύνη των παιδιών μας, ναι, την έχουμε, των εγγονών δεν την έχουμε. Ναι. Αγάπη, ομόνοια, συμπόρευση. Ο ένας να κρατά το χέρι του άλλου και να μην υπάρχει άλλος παραγμός. Να υπάρχει ενότητα. Όλη μια γροθιά. Και εσείς τώρα με αυτό που μου λέτε έχετε μπει στο χώρο της συγγραφής. Δηλαδή πρέπει να αντιμετωπίσετε εκδοτικούς οίκους, όλα αυτά εδώ πέρα. Με την αγάπη εύχομαι να είναι πραγματικά, δηλαδή να πάει η προσπάθεια πάρα πολύ καλά, από καρδιάς το λέω αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί το αξίζει, γιατί και τα παραμύθια είναι πάρα πολύ καλά και εσείς οι ίδια το πιστεύετε αυτό που κάνετε. Να περάσουμε στο τρίτο, μετά το Ave Maria, το ιταλικό τραγούδι. Είμαι πολύ περίεργος τι θα έχει διαλέξει ο Σάββας για μουσικό διάλειμμα. Αφιερωμένο λοιπόν σε εσάς και αυτό το τρίτο τραγούδι και στις αξίες που προσπαθείτε να περάσετε μέσω από τα γραπτά σας, τα κείμενα. Εγώ κρατώ την αγάπη, την είπατε πολλές φορές την αγάπη. Για μένα είναι το α και το ω. Όταν υπάρχει αγάπη, όλα λύνονται. Αρκεί να υπάρχει αγάπη. Και όταν έρθει ο έρωτας, την αγάπη τι την κάνει? Αυτό είναι για άλλες ηλικίες βέβαια, αλλά δεν μπορώ να μην το ρωτήσω. Τη σέβεται? Αγάπη σημαίνει ότι σε αγαπώ τόσο πολύ που σέβομαι τις αποφάσεις σου, σε σέβομαι έτσι όπως είσαι, σε αποδέχομαι έτσι όπως είσαι, να είσαι καλά και σε εγώ πονώ.
Αυτό είναι αγάπη. Ναι. Δύσκολο πράγμα, κύριε Αδριανό, δύσκολο. Τι θα ακούσουμε, κύριε Σάβα? Κάτι από Pizza ή Harvey. Ξένησες Love to Me. Ωραία. Τελευταία 10 λεπτά των αιρετικών μαθημάτων με την αστήρευτη Μαρία Ανδριανού. Τελευταίο μέρος της εκπομπής, με δικά σας λόγια, με δύο κουβέντες. Mm-hmm. Τι είναι ο κωδικός? Ο κωδικός είναι ένα παραμύθι το οποίο αναφέρεται για τις απαγωγές των παιδιών. Και μέσα από την ιστορία του, μέσα από την ιστορία από ένα μικρό ελαφάκι, την Τιτίκα και τον Γκρίζο Λύκο, μαθαίνουμε το πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, το πώς μπορούμε να προετοιμάσουμε το παιδί μας, αν τυχόν βρεθεί σε αυτή τη δύσκολη θέση, να μπορεί να την αντιμετωπίσει και να σωθεί. Ωραία. Και το τελευταίο.
Η όμορφη οικογένεια αναφέρεται σε μια οικογένεια από γλάρους, από γλαρόνια μάλλον, όχι γλάρους, και αναφέρεται στο πόσο σημαντική είναι η οικογένεια, πόσο όμορφη είναι η οικογένεια, και ότι η οικογένεια το α και το ω στη ζωή. Είναι η βάση, είναι η ρίζα, όπως λέγαμε και παλιότερα προηγουμένως, στο οποίο το παιδί μεγαλώνει και από εκεί θα ξεπηδήσει και θα ανθίσει πλέον σαν προσωπικότητα. Με την οικονομική κρίση που βλέπουμε πλέον ότι η οικογένεια αλλάζει μορφή, δεν είναι όπως ήταν πριν, δηλαδή οι άνθρωποι δεν παντρεύονται τόσο εύκολα, δεν κάνουν παιδιά. Τι έχετε να πείτε? Το παιδί είναι ευλογία. Σαφέστατα, απλώς η οικονομική κρίση μας κάνει όλους. Βλέπετε ότι μένουν πολλοί με τα κόμματα στα σπίτια τους, δεν φεύγουν από τους γονείς τους. Δεν συγκατοικούν, παλιά που μέναν μαζί, που παντρευόντουσαν πιο εύκολα, γιατί ίσως τα έβγαζαν καλύτερα πέρα οικονομικά. Τώρα οι άνθρωποι είναι πιο επιφυλακτικοί. Κατά την άποψή μου, η οικονομική κρίση και κάθε οικονομική κρίση, δεν τη θεωρώ ότι θα είναι σαν δικαιολογία για να μην παντρεύονται οι άνθρωποι. Ο άνθρωπος μπορεί να ζήσει με πολλά, μπορεί να ζήσει και με λίγα. Το κακό είναι ότι επειδή είχαμε καλομάθει έτσι να ζούμε με ιδιαίτερη άνεση, τώρα μας φαίνεται αρκετά δύσκολο να περιοριστούμε στα λίγα. Αλλά πιστεύω ότι όταν υπάρχει αγάπη και κατανόηση, τα ζευγάρια πρέπει να παντρεύονται και να μάθουν να πορεύονται, γιατί εμείς οι μεγαλύτεροι ξέρουμε ότι τα πρώτα χρόνια που ζούσαμε με τον σύντροφό μας, τον σύζυγό μας, τη σύζυγό μας, που ήταν δύσκολα, ήταν και τα πιο όμορφα. Γιατί οι δυσκολίες μας ενώνουν, γινόμαστε ένα, και όταν είμαστε δύο μαζί ενωμένοι, τα αντιμετωπίζουμε καλύτερα. Και όταν έρθει το παιδί, δεν χρειάζεται να πούμε όχι τι βάρος, είναι μια ευλογία. Κάθε παιδί που έρχεται, είτε εντός γάμου είτε εκτός γάμου, είναι μεγάλη ευλογία. Και νομίζω ότι... Αυτό συμφωνώ απόλυτα και χαίρομαι που το λέτε. Θα ήθελα σαν κάθε παιδί που έρχεται, είτε εντός είτε εκτός γάμου, είναι τεράστια ευλογία. Μια ανάμνηση από τα μαθητικά σας χρόνια θέλω και να κλείσουμε με αυτό. Mm-hmm. Μαθήτρια στο κολέγιο. Ναι. Δεν μπορώ να μην ρωτήσω λοιπόν. Πέστε μου. Μια ανάμνηση από το κολέγιο. Τι σας έδωσε το κολέγιο, τι σας άφησε το κολέγιο μετά από τόσα χρόνια? Μάλιστα. Το ελεύθερο πνεύμα. Για μένα το κολέγιο Ανατόλια σημαίνει ελεύθερο ανοιχτό πνεύμα. Όχι υποδούλωση, όχι στεγανά. Ό,τι προβλήματα και να σου έρθουν στη ζωή, γιατί έρχονται τυφώνες στη ζωή. Δεν έρχονται μόνο ηλιόλουστες μέρες. Οι βάσεις που παίρνεις από την οικογένειά σου, από τον Θεό σου, την Εκκλησία, από τον Θεό σου και από τον δάσκαλό σου, είναι οι τρεις πυλώνες, κατά την άποψή μου, που στηρίζεται η όλη προσωπικότητά σου. Για μένα το κολέγιο μου έδωσε το ανοιχτό πνεύμα και να μην σκύβω το κεφάλι σε οποιαδήποτε δυσκολία και αν μου έρθει. Να σας ευχαριστήσω, να κλείσουμε με αυτά τα λόγια, είναι παρά 5 πάει. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στα αιρετικά μαθήματα πολιτισμού, να ευχηθώ τα παραμύθια να σκίσουν, να πω στους εκδοτικούς, όποιοι μας ακούνε, αν μας ακούνε, να σας ανακαλύψουν, γιατί υπάρχει πάρα πολύ υλικό για να εκδοθεί, εκδοτικούς οίκους που βγάζουν παραμύθια, να σας βρούνε λοιπόν και να σας συλλάβουν, σας γραπώσουν, να είστε γεροί και με τους ανθρώπους που αγαπάτε και να είστε όπως είστε. Χίλια ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Ήταν μεγάλη μου τιμή που με καλέσατε. Σας εκτιμώ και σας σέβομαι βαθύτατα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σάβα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μια πανέμορφη εκπομπή.
Αισιόδοξη εκπομπή. Αισιόδοξη εκπομπή. Χρειάζεται λίγο αισιόδοξη. Γιατί η κυρία Μαρία είναι πανέμορφος άνθρωπος. Είναι αληθινός άνθρωπος. Οπότε και η εκπομπή πανέμορφη. Σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Εμείς ευχαριστούμε.